Από πέρα απ' το ποτάμι Αχουχου, Μορμαρό και Μαρία, Μαραθός και Κετελίνα, γεια σου Μαρό και Μαρία. Τι είναι αυτά, ρε? Θα πάθω κεφαλικό. Μετρού χωριάτα. Απαράδεκτη είσαι. Δεν πειράζει, θα σε περιποιηθώ εγώ. Ξέρεις πόσο ψήνομαι? Είμαι καλλιτέχνης. Πάθεις σοκ με αυτά που θα σου κάνω. Βόλτα θα πάμε. Δεν το διαπραγματεύομαι. Μετά θα δημιουργήσουμε. Ξέχνα το. Έλα ρε, please. Θα είναι ωραίο να κάνουμε κάτι τα δυο μας. Τι μπορώ όταν με κοιτάς με αυτή τη σκατόφατσα. Άντε μου τα πρίξες. Μπόμπα, βάλε αθλητικά. Εσύ είσαι έτοιμη, βλέπω. Θα σου στρίψω και τσιτσιφλέκι. Χόρτασες. Ούτε 5 λεπτά δεν έχουν περάσει, παιδί μου. Έλα ρε. Προχώρα. Ωραία. Η τρελή με το κλαρίνο ξεκίνησε. Γεια! Πρώτο. Πού είναι ο Γιώργος? Κατέβηκε στα Τρίκαλα για δουλειές. Γιατί τις τελειώσανε μπάτσι. Φαίνεται τόσο μικρό από εδώ. Είναι μικρό. Ρε πρεζάκι. Γιατί θε. Σιγά το θέα. Μια ζωή εδώ θα μείνει. Μπα, είμαι οκ. Νιώθεις καλά. Θα πάω τριμπάρ. Πότε ήρθες να με κοιτάς να πίνω? Θέλω να σου πω κάτι.
Καστρώθηκες, Δεν είμαι σίγουρη, είναι νωρίς ακόμα. Θα πάμε στη Λάρισα. Πήρε μεταγραφή ο Γιώργος και έχουμε και το σπίτι της μάνας του εκεί. Αυτή μισή στη μάνα του. Ναι, αλλά είναι τσάμπα. Και δεν τσάμπα είναι. Τι θα κάνω εδώ, Αργύρο? Εδώ θα μείνω μια ζωή. Και εγώ τι θα κάνω. Εσύ τουλάχιστον κρατάς μια παράδοση. Και εσύ κρατάς μια παράδοση. Να βάφω πάτω σόνι χαγριών είναι παράδοση. Κάνεις έργο όμως. Παράτα μας. Μα στη Λάρισα. Στη Λάρισα έχει τόσο κόσμο και ζέστη. Έχει 3 κλαμπ στη Λάρισα. Μπουρδελοκλάμπ είναι, θα κάνεις καριέρα. Ντροπή σου. Sorry. Σε πήρε τα μούτρα. Συγχαρητήρια, λέει συνήθως ο κόσμος. Συγχαρητήρια. Έχω ιδέα. Όχ. Πάμε αρκουδότρυπα. Είσαι τρελή, παιδί μου, θα αποβάλω. Με ένα σμπάρα 2 τριγώνια. Δεν παίζω εγώ με τα μεταφυσικά. Δεν είναι μεταφυσική αρκούδα, ρε χαζή. Δεν το ρισκάρω. Έλα τώρα, φοιτιές των γονιών μας είναι αυτά. Από μικρή είχες κόλλημα να πας αρκουδότρυπα. Ναι, αλλά εσύ κόλληνες να με πας. Τότε. Θα σου ξανάρθουν εφιάλτες. Σκάσε. Δεν ξέρω αν είναι καλή ιδέα. Πιες λίγο. Και θα δεις την αγαμάτη ιδέα. Δεν ξέρω αν επιτρέπεται. Καλό κάνει, έχουν βγει κάτι έρευνες στην Αμερική. Όντως. Βοηθάει. Εντάξει. Για το μωρό. Για το μωρό. Είναι σαν μου είμαι δόντια. Δεν ήθελα να το πω. Γιατί δεν ήθελες να το πεις?
Πάρε μια αγκαλιά. Γιατί δεν σ' αρέσει η Λάρισα? Δεν έχω θέμα με τη Λάρισα, απλώς αντικειμενικά είναι χάλια. Εγώ νομίζω ότι θα σ' αρέσει. Τι? Αυτό δεν ισχύει καν και το ξέρεις. Δεν κατάλαβα. Φοβάσαι ότι θα μείνεις μόνος και ότι θα βαριέσαι. Τι νομίζεις ότι θέλω να έρθεις μαζί μου για να με βαριέμαι? Το άκουσες και εσύ αυτό? Μιλάς μαλακίες τώρα, σε παρακαλώ. Δεν ήταν τίποτα, πανασκύρος. Έχουμε χάσει το μονοπάτι. Από εδώ είναι. Σίγουρα. Ναι, 1000%. Ωραία. Έλα πάμε πίσω. Κουράστηκα. Πώς θα αντέξεις να κάνεις παιδί αν δεν μπορείς να βγάλεις μια πεζοπορία? Τι κόλλημα έχεις φάει? Εδώ κοντεύει να μας φάει καμιά αρκούδα και εσύ μου λες για το παιδί πάλι. Εδώ θα κάνεις παιδί με τον μπάτσο και εσύ κλαις για μια αρκούδα. Από πότε έγινες ρατσίστρια? Από τότε που άρχισες να γίνεις και εσύ χαζογκόμενα και να ασχολείσαι συνέχεια με τα νύχια σου. Αφού λες ότι τους αρέσει το νύχια μου. Εντάξει, σιγά. Νύχια είναι. Ναι. Κάνω τι γουστάρεις, εγώ γυρνάω. Μπράβο, ναι. Παράτα με και τρέχα πίσω στο μαλάκα. Άντε γαμίσου κι εσύ και η αρκουδότρυπά σου. Ευχαρίστως.
είσαι ρε Μάικ? Φαίνεστε χάλια. Σεξακιστό δασάκι. Σκάσε ρε βλάκα. Άστα αυτά. Τι λέει, πού ήσασταν? Γάμισετε. Άστα, θα το πούμε μετά. Έχουμε και να γιορτάσουμε. Ναι, θέλω να γίνουμε χάλια, Έχω πάρει 3 μπουκάλια με το Σίλα. Θα γίνει χαμός. Μμμ. Εσύ ρε μαμούχαλη, θα έρθεις? Δεν ξέρω. Νιώθω ζαμπόν. Δεν θέλω τέτοια. Δεν θα έρθεις να γιορτάσουμε την κολλητούλα σου που μας φεύγει και πάει να γίνει γκομενάκι, Κυριλέ? Είμαι ήδη, Κύριλε. Άντε, θα το πούμε εκεί. Έγινε... Το νου σας, κορίτσια. Βλάκας. Έλα ρε, πλάκα είχε, Μάικ. Τα λέμε το βράδυ. Εντάξει. Σε θέλω μούνα, Μη μου ήρθεις σαν τον Μπάρμπα. Εγώ εσένα με στο μυαλό μου ξανά. Εγώ εσένα με στο μυαλό μου ξανά. Ξανά. Τι να τα κάνω τα κουρμέ, τι να απολαύσω να κράσω. Αν δεν έχεις άνθρωπια και να σε χαίρονται που ζεις, συμπληρώνεις το κενό. Ήμουνα μόνος για πολύ καιρό. Οι νύχτες μας είναι πολύ καυτές και τις χειμώνες με κρατάς στο. Όταν σε παρατηρώ, το χρόνο άψηφος, δεν θέλω να μιλώ. Όπως πάντα λάβερη, λίγο παράσπερμη, με βέμα πονηρό. Αναμίση και σένα ανήκω αρκετές. Yeah, it was nothing but a dream, yeah. Laid a plan with the team, yeah. All this money coming, I don't need no new friends. Underground with my peoples and we doing well. Bad little baby won't caress me, hope she don't tell. I can show you where I stay, let's get a motel. Says she got a boyfriend, but he a waste man. I can show you where I stay, let's get a motel. You know I won't tell. She made me do things for her that I never did. With a real ass nigga, said she never been. I might put her in the palace like the Coliseum. I'ma fly to the tropics, place she never seen. She been dreaming about this money and this glam. Shorty wanna work. She wanna live that lifestyle with a nigga. Tell me is it worth it? Yeah. I got drugs, we gon' party on some wild shit. Type of shit that gon' get you really rockin'. Fuck the ball while my head is in the socket. I got too much on my mind, don't you try me. Oh, don't you try me. Πάλι καλά που σε τσίμπησα, που τρέχαν τα σάλια. Έλα, είναι λίγο ρε. Άσε με μωρέ με τον κάγκουρα που την έχει δει Instagram μοντέλο. Θα φύγει με κανένα. Θα το σκεφτώ. Ένα λεπτό σιγής για τη φιλία. Πήγαμε. Ρε, πρέπει... Λίγο σεβασμός. Εντάξει. Εντάξει. Θέλω να σου πω κάτι. Ακούω.
Χωρίς να φανώ τρελή. Δεν θα φανείς τρελή. Τι? Όταν έφυγες από τη σπηλιά, βασικά όταν μπήκα στη σπηλιά, νομίζω πως είδα μια αρκούδα. Ρε, σε λατρεύω, δεν μπορώ. Ρε, αλήθεια σου λέω. Κι εγώ αλήθεια σου λέω. Ορίστε, ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια.
το πας τα αρκούδι, βρε. Για την Ανέτα. Φύγανε Φύγανε. με το μαμούχαλο σήμερα το πρωί. Τη μία μέρα συγκαστρώνω και την επόμενη σε φορτώνω στο αμάξι. Εσύ δεν θα μας φύγεις ποτέ, θα έχουμε θέα. Να στη βάλω. Τι, Έλα, σήκω. Πόσο θες? γέμισέ το. Να τη γεμίσω. Έχει πάει 3-10, ρε φίλε. 3-10. Πόσο θέλω για να φτάσω Λάρισα? Με αυτό το χρέπι δεν παίζει, ρε φίλε. Σκυλίνε ρε. Κοίτα, θες να πας στη Λάρισα, αφού είναι χάλια. Έχει 3 κλαμπ στη Λάρισα. Για κλάμπεις εσύ, μωρέ. Τι έχω? Άρε, βλάχα. Τέλος πάντων. Φέρε μου 32 ευρώ και φύγε. Άλλη φορά. Μου τα χρωστάς.